Μήνυμα του Υπουργού Παιδείας και Πολιτισμού, κ. Άκη Κλεάρχους. Διαβάζει βοηθός διευθύντρια κυρία Μαρία Παυλίου. Μήνυμα του Υπουργού Παιδείας και Πολιτισμού κ. Άκη Κλεάρχους για την Εθνική Επέτειο της 28ης Οκτωβρίου. Αγαπητοί εκπαιδευτικοί, μαθητές και μαθήτριες, σπουδαστές και σπουδάστριες, τιμούμε και γιορτάζουμε σήμερα μια από τις μεγαλύτερες εθνικές επετείους του ελληνισμού, την επέτειο του ηρωικού όχι του 1940. Στάθηκε με όλα τα μέσα που διέθετε ενάντια στις ορδές του Μουσολίνη και έστειλε σε όλη την ανθρωπότητα το μήνυμα της αντίστασης και της εθνικής αξιοπρέπειας. Με το ηρωικό έπος